πώς θα θέλατε να ονομαστούν τα Σκόπια? Σκόπια. Να μην αλλάξει τίποτα? Κάτι σε σλαβικό, γιατί Σλάβοι είναι. Τι είναι τα Σκόπια? Η Βόρεια Μακεδονία. Ποια είναι η Βόρεια Μακεδονία? Τίποτα, ό,τι που είναι οι Αμερικάνοι. Ξέρω εγώ, η δημοκρατία των βάρβαρων. Τι όνομα θα δίνατε στα Σκόπια εσείς? Τίποτα. Τίποτα δεν θα δίνω. Τι όνομα να δώσει. Να πάνε να απειληθούν, πες έτσι. Δεν θα έδινα τίποτα. Γιατί να δώσω όνομα? Αυτοί δεν είχαν ποτέ όνομα και τώρα θέλουν να τους δώσουμε εμείς όνομα. Τίποτα. Σκόπια θα έμεναν έτσι? Σκέτα έτσι. Αυτό που έχουν. Σκόπια. Να μην αλλάξει τίποτα? Ναι, γιατί να αλλάξει? Το όνομα που είχαν πρώτα, Σκοπιανοί, Ο κράτος των Σκοπίων, ναι. Βαρντάσκα, ό,τι λέει ο Δημοσθένης. Έτσι, έχεις πάει στα Σκόπια, παιδί μου, εγώ έχω πάει. Μας κοιτάνε έτσι με το μάτι. Γιατί, όπως είμαστε εμείς Ελλάδα, να μείνουν και αυτοί Σκόπια. Γιατί? Κάνω μια ερώτηση. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, αυτό εύχομαι να το βγάλεις. Όταν υπάρχει έλλειψη στην ντομάτα, γίνεται εισαγωγή. Μια χώρα από την οποία γίνεται εισαγωγή είναι η Φύρομ. Τώρα πώς θα τα γράφουμε τις ντομάτες της Φύρομ? Βόρεια Μακεδονία. Τι θα κάνει, θα τα αλλάξει ο κύριος Μητσοτάκης? Κοιτάξτε, όποιος θα αλλάξει μαζί με αυτόν είμαι. Αλλά με τους πουλημένους ποτέ. Με τους πουλημένους και με αυτούς που είναι τώρα, ποτέ. Το χέρι μου να κοπεί, δεν τους ξαναψηφίσω. Τι θα γίνει τώρα από εδώ και πέρα με τον Τσίπρα και τον Καμένο? Θα σκοτωθούν, λέτε? Δεν νομίζω ότι σκοτώνονται. Όλα είναι βάση σχεδίου, πιστεύω. Τα έχουν βρει, είναι και οι δύο το ίδιο. Το διαλύσανε το μαγαζί. Ωραία, πείτε μου και κάτι άλλο. Θα τσακωθούν ο κύριος Τσίπρας με τον κύριο Καμένο εν τέλει? Αλλά φιλαράκια είναι τώρα, νομίζω. Το καμένο, να τον πέταγα στη θάλασσα. Θα πιαστεί στα χέρια, λέτε, ο κύριος Τσίπρας με τον Καμένο, ή θα λήξει η Και ήρεμη? να κάνει να πιεστεί τα χέρια. Και τι θα μείνει από τον Τσίπρα μετά? Θα πάνε να πτωθούν όλοι τους πες τους, εκεί μέσα όλους μαζί και τελείωσε το πράγμα. Τώρα πρώτα έκανε τον κομμουνιστή, τώρα κάνει να πούμε το δεξιό. Άσε ρε κοπελίτσα να πούμε. Αυτά είναι πολιτικά. Ο άλλος πουλάει και τη γυναίκα του και την κόρη του και τα πάντα για τα πολιτικά. Εγώ όχι. Το ποτάμι υπάρχει, πιστεύετε? Το πήρε το ποτάμι και έφυγε. Το ποτάμι θα υπάρχει? Το ποτάμι το πήρε και έφυγε. Βαλτός ήταν και έφυγε κι αυτός. Η κυρία Γεννηματά με ποιον θα πάει τώρα, πιστεύετε? Η κυρία Γεννηματά με ποιον θα πάει? Η γεννηματά θα πάει να κροσίσει τώρα. Θα πάει να κροσίσει. Ποιον θα πάει, όπου φυσάει ο άνεμος. Με ποιον θα πάει δεν ξέρω, δεν με ενδιαφέρει, εμένα τι με νοιάζει. Τον κύριο Μητσοτάκη, με τον κύριο Τσίπρα. Ο Μητσοτάκης τώρα είναι πολύ μικρός για αυτήν. Πολύ μικρός. Εντάξει, δεν νομίζω ότι θα πάει με το Μητσοτάκη. Πιστεύω ότι θέλει να πάρει κάτι παραπάνω για να κάνει ένα κόμμα δικό της. Εντάξει. Τι θα της δίνατε για άντρα τώρα από την πολιτική? Ξάδερφό μου. Είναι απάντρευτος άμα το θέλει. Ναι, ναι, αλλά είναι φτωχός. Είναι φτωχός. Δεν είναι φτωχός, έχει 350 κατσίκια. 70 χρόνια είμαι παντρεμένος. Πόσο χρονών παντρευτήκατε? 14. Ναι. Την πήρα από 15,5 χρονών. Και εσείς τόσο μικρός Εγώ όλοι είμαι εδώ πέρα? 75 χρονών είμαι. Δεν τη βαρεθήκατε? Όχι. Θα πηγαίνει η κυρία Φόφη στη Βουλή με κατσική σιωγάλα, Στη Βουλή τι να κάνει στη Βουλή? Δεν πάει στη Βουλή. Στο χωριό να πάει κάτω. Στο χωριό, να αρμέγει τα κατσίκια. Βλέπετε κανέναν ωραίο στην τηλεόραση που λέγατε να τον είχατε άντρα? Τη Μενεγάκη, τη Μενεγάκη. Ποιος μ' αρέσει? Ο Άδωνης σας αρέσει? Όχι, αυτό είναι κρύος άνθρωπος, δεν είναι. Θέλουμε κάτι πιο θερμό, Ζεστό, μελαχρινό. μελαχρινό. Ξέρω ποιος μ' αρέσει. Ο Καραμαλής. Πώς σας λένε να της πω? Εμένα Γιώργο. Γιώργο. Ναι. Και πόσο χρονών είστε? Εγώ. Ναι. Το κανονικό. Το κανονικό, ναι. 45 συν ΦΠΑ, 58. Ποιος Καραμαλής, καλέ? Αυτός που θα βγει τώρα. Πάρα πολύ κορίτσι μου. Αυτός που παίζει PlayStation. Όχι παιδί μου, ο Καραμαλής. Θα βγει τώρα κανένας Καραμαλής που δεν το Όχι ξέρω. ο Καραμαλής, ψέμα. Ο Μητσοτάκης. Αποκλείεται να μου το λέτε. Αλήθεια, αγάπη μου, έχω έναν έρωτα μεγάλο μαζί του. Ευχαριστούμε. Θα μου κλείσετε και το κράνος να αποχαιρετιστούμε? Όχι, καλέ, κλείστε το όμως.